ότι με Ολυμπιακό και Μπέο φτιάχτηκαν οι πίνακες και οι 9 καρατομηθέντες έχουν να κάνουν με αυτό. Δηλαδή ότι έχετε συμπράξει με τον Ολυμπιακό. Ναι. Και η ΕΠΟ πλέον που οδηγετείται και από τον Ολυμπιακό. Πώς απαντάτε σε αυτά? Πώς? Πώς που οδηγετείτε? Ναι. Με τις 9 καρατομήσεις, με την παραμονή Παπουτσέλη, με την παραμονή Παπά, Γιάχου. Άρα όταν μπήκαν οι συγκεκριμένοι δεν ήταν Ολυμπιακός, ενώ τώρα που παρέμειναν είναι Ολυμπιακός. Να σας πω. Λοιπόν, δεν στήριξε ο Ολυμπιακός στην εκλογή σας, κύριε Γκαγκάτση? Αυτό εδώ πρέπει να ρωτήσετε τον Ολυμπιακό καταρχήν. Ξέρω σίγουρα ότι δεν τη στήριξε ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ. Να. Αν με στήριξε ο Ολυμπιακός, πρέπει να ρωτήσετε τον Ολυμπιακό. Ξέρω σίγουρα. Ήρθε ο κύριος Πάδας στο Μακεδονία Παλάς. Και είπα από την πρώτη στιγμή ότι δεν θα μπει σε κάποια επιτροπή. Δεν μπήκε σε κάποια επιτροπή και δέχτηκα κριτική το ότι δεν μπήκε σε κάποια επιτροπή. Το γνωρίζετε αυτό. Έτσι δεν είναι? Άρα λέτε διοικείτε την ΕΠΟ χωρίς συμπράξεις. Διοικώ την ΕΠΟ μόνος μου, χωρίς συμπράξεις, με μια εκτελεστική επιτροπή ανεξάρτητη, με πρόσωπα δικής μου επιλογής, από τον πρώτο ως το τελευταίο, χωρίς να έχω την παραμικρή δέσμευση ή εξάρτηση από κανέναν. Τότε γιατί δεν σας θέλουν ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ? Εντάξει, ήμουνα τόσα χρόνια στον ΠΑΟΚ, είναι φυσιολογικό. Και γιατί να σας θέλει ο Ολυμπιακός, που είναι ο μέγας αντίπαλος του ΠΑΟΚ? Τον Ολυμπιακό είπα ότι πρέπει να ρωτήσετε τον Ολυμπιακό. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Αν δεν σας θέλουν ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ, ο Ολυμπιακός δεν πρέπει να σας θέλει καθόλου. Θέλετε να ακούσουμε τι λέγατε για τον Ολυμπιακό και για τον κύριο Μαρινάκη? Βεβαίως. Το 2020, να το δούμε.